Εγώ θα σας πάω στο θέατρο και σε έναν από τους πιο σημαντικούς σκηνοθέτες του ποιοτικού θεάτρου που έχουμε αυτή τη στιγμή, τον Δημήτρη Καρατζά. Αλλά πριν σας πω οτιδήποτε άλλο, να σας πω ότι είναι το πιο εύκολο γύρισμα που έχω κάνει σε αυτές τις 2 σεζόν που είμαι στο Στούντιο 4. Άντε. Γιατί την χάνει ένα γείτονας. Αλήθεια. Κυριολεκτικά γείτονας. Στη διπλανή πολυκατοικία. Δεν το γνώριζα, δεν το ήξερα. Ανταλλάσσαμε κάποια μηνύματα για να μου δώσει τη διεύθυνση του σπιτιού του. Μου τη δίνει και λέω. Είμαστε γείτονες μάλλον. Είναι δικιά μου. Δηλαδή και στο μπαλκόνι να βγεις να φωνάξεις, σε άκουγε. Έχουμε την ίδια θέα από το μπαλκόνι μας. Ναι. Αν βγεις και φωνάξεις, θα σε ακούσει. Ναι. Οπότε πήρα το καφέ μου, βγήκα από τη μία πολυκατοικία τη δική μου και πήγα στην άλλη πολυκατοικία του Δημήτρη. Να πούμε για όσους δεν γνωρίζουν ότι ο Δημήτρης Καρατζάς μπορεί να είναι αρκετά νεαρός ακόμη, είναι μόλις 36 χρονών, αλλά έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα στο θέατρο. Σκεφτείτε ότι στα 19 του χρόνια σκηνοθετούσε ήδη την πρώτη του παράσταση στο θέατρο Αμόρε. Στα 26 του έκανε την Ελένη του Ευρυπίδη στην Επίδαυρο. Πάρα πολύ γνωστοί και καταξιωμένοι ηθοποιοί, όπως είναι η Καριοφυλιά Καραμπέτη, ο Χρήστος Λούλης, η Ιρένη Πιτακή, συνεργάζονται σταθερά μαζί του. Έχει το δικό του κοινό και να πω ότι τώρα την ερχόμενη εβδομάδα ολοκληρώνονται οι παραστάσεις του με το σπίτι που έχει κάνει στη Στέγη. Για να ξεκινήσει τώρα το Δεκέμβρη, το Γλάρο του Τσέχοφ βρίσκεται ήδη σε διαδικασία προβών και μας μιλάει για όλα αυτά, για το θέατρο, για τις δουλειές του, για τις κριτικές που δέχεται. Τι γνώμη έχει ο ίδιος για τους κριτικούς θεάτρου, αλλά και τη δική του άποψη για τη ζωή. Μπράβο, έχει χτίσει ένα πολύ σπουδαίο και σημαντικό όνομα και όχι άδικα, φυσικά. Πηγαίνεις επειδή είναι δικό του έργο. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, ευχαριστούμε, Φανή, να το δούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Οι ηθοποιοί που συνεργάζομαι, είτε οι ηθοποιοί που δεν έχω συνεργαστεί, αλλά μιλάνε με τους ηθοποιούς που συνεργάζομαι, λένε συχνά αυτό, ότι δεν αφήνω τίποτα να πέσει κάτω. Δεν ήσουν, ας πούμε, σε μια είδη κατάσταση ώστε η αγκαλιά που πας να κάνεις να έρθει έτσι, τύπου ότι αυτό σε κρατά τόση ώρα. Παλιότερα, νομίζω ότι σε πιο αρνητικό υπήρχε φήμη ότι δεν αφήνω τους ηθοποιούς να αναπνεύσουν. Κάποια στιγμή που κάναμε πρόβες για το Ρομπ στη Στέγη, κατάλαβα σε μια πρόβα από την εισπνοή του Χρήστου, του Λούλη, ότι θα κάνει κάτι λάθος. Και την ώρα που κάνει αυτή την εισπνοή του, είμαι εγώ με το μικρόφωνο, γιατί και μεγάλη η αίθουσα, και κάνω όχι, με τίποτα αυτό. Και εντάξει, κάποια ώρα θύμωσε κι αυτός. Και κάπως κατάλαβα ότι εντάξει, κάπου έχει ξεφύγει λίγο ο έλεγχος. Χρειάζεται λιγότερος έλεγχος και περισσότερη εμπιστοσύνη. Και τώρα νιώθω καλύτερα που συμβαίνει αυτό. Κάτω από το πατρικό σου σπίτι υπήρχε ένα τυπογραφείο. Και εσύ στα 12 σου κατεβαίνεις και τυπώνεις κάτι καρτούλες που γράφουν Δημήτρης Καρατζάς σκηνοθέτης. Εντάξει, εγώ ντρέπομαι γι' αυτό. Οι γονείς μου όμως την έχουν την κάρτα. Από μικρό παιδί ήθελες να κάνεις αυτό το επάγγελμα? Από όταν ανακάλυψα πόσο με συγκινεί το θέατρο, το οποίο στην αρχή απέρριπτα πάρα πολύ, δηλαδή στα παιδικά που με βγήκε η μητέρα μου, υπέφερα. Μου φαινόντουσαν πάρα πολύ ψεύτικα, δεν με ενδιαφέρε καθόλου ο πρίγκιπας και η πριγκίπισσα. Όμως κάποια στιγμή που είδα μια παράσταση του Φασουλή, έπαθα έναν ενθουσιασμό με το τι μπορεί να είναι το θέατρο. Και έκτοτε άρχισα να πηγαίνω συνέχεια θέατρο, ακόμα και κρυφά από τους γονείς μου. Μπορεί να τους έλεγα ότι βγαίνω με τους φίλους μου από το σχολείο και να πήγαινα είτε με φίλους μου είτε και μόνος μου να βλέπω παραστάσεις. Δημήτρη, στην περίπτωσή σου τα πράγματα ήρθαν πολύ νωρίς. Στα 19 σου είχες σκηνοθετήσει την πρώτη σου παράσταση στο θέατρο Αμόρε και στα 26 σου ανέβαζες έργο στην Επίδαυρο. Τι χάρηκες αυτή την επιτυχία? Ήμουνα τόσο αγχωμένος που τότε άρχισαν να παρουσιάζονται κρίσεις πανικού. Τώρα τελευταία αρχίζω αναδρομικά να λέω αυτό που έγινε τότε ωραίο ήτανε. Ίσως και με μια ανοχή του να δεχτώ λίγο τη χαρά. Οι κρίσεις πανικού και οι κρίσεις άγχους σε τι στιγμή σε έπιαναν? Μετά από πρόβα, προχωρούσες, ας πούμε, ήσουν σε ένα αυτοκίνητο και ξαφνικά γινόταν κόκκινο το φανάρι. Πάθαινα έναν εγκλωβισμό, ασφυξίας κλπ. Που είχε να κάνει όμως με τα πάρα πολλά φορτία που μάλλον με ξεπερνούσανε. Το θέατρο σήμερα, το τι είναι το θέατρο σήμερα, είναι κάτι που με προβληματίζει. Δηλαδή, φτιάχνεις ένα θίασο και λες, θα πάρω αυτόν γιατί έχει τόσους followers, αυτόν γιατί παίζει στη σειρά που είναι η πρώτη σε θεαματικότητα. Νομίζω ότι προσβάλλει και το θέατρο και τους παραγωγούς
και τους ηθοποιούς τελικά, γιατί όταν ξέρεις ότι σε πήρανε γιατί έκανες ωραίες διαφημίσεις στο Instagram και όχι γιατί εκτιμούν το ταλέντο σου, νομίζω ότι με έναν τρόπο είναι υποτιμητικό. Το γερότερο σχόλιο που έχω ακούσει ήταν σε μια παράσταση στην Επίδαυρο που είχε τίτλο η κριτική «Η ύβρις και η αναπόφευκτη τιμωρία της», που ως ύβρις οριζόμουν εγώ και ως τιμωρία το αποτέλεσμα. Για μένα η δουλειά του κριτικού είναι να μπορέσει να διαβάσει προθέσεις και να γράψει χωρίς να κάνει κιτρινισμό και χωρίς να κάνει πάνελ πρωινής εκπομπής, μια κριτική. Εκεί λοιπόν αυτό ήταν αρκετά πληγωτικό, γιατί δεν μπορεί να χαρακτηρίζει μια παράσταση ύβρις και ότι ευτυχώς τιμωρήθηκε αυτός που την έκανε. Δηλαδή είναι σαν να σας ζητάμε την τιμωρία των καλλιτεχνών που δεν κάνουν αυτό που θέλουμε. Σκηνοθετήσει στέγη το σπίτι. Η συγκεκριμένη παράσταση τι θέματα θίγει? Είναι μια παράσταση και ένα πείραμα που έχει να κάνει με τη βία. Με την έννοια του ότι νομίζω ότι ζούμε σε μια από αυτές που θυμάμαι προσωπικά πιο βίαιες και απάνθρωπες καταστάσεις διεθνώς, αλλά δυστυχώς και εδώ. Για μένα αυτή τη στιγμή το ανθρώπινο είδος είναι λίγο υπό εξαφάνιση και υποδιωγμό. Και όσα σπίτια και να κάνουμε και όσα πράγματα και να κάνουμε για να περιφρουρηθούμε, νομίζω ότι είμαστε εντελώς έκθετοι. Σε μια παλιότερη συνεργασία στην πλατεία Ηρών με την Καριοφιλιά Καραμπέτη και πολλούς άλλους ηθοποιούς, έπαιζε και η Βόνη Μαλτέζου, η οποία κάποια στιγμή όταν με είδε τη 18η φορά εκεί, είχε πει «Δημήτρη μου, τι να κάνουμε, να μαζέψουμε ας πούμε κάποια λεφτά, να σας στείλουμε μια εκδρομή», το οποίο είχε ένα πολύ ωραίο χιούμορ και ένα πολύ ωραίο σχολιασμό στο ότι άσε μας και λίγο μόνους μας, το οποίο το καταλαβαίνω. Βέβαια κάποιοι ηθοποιοί θέλουν να είναι και παρόν ο άλλος κάθε μέρα. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσει πιο νωρίς δηλαδή φεύγεις και αφού φύγεις συνειδητοποιείς ότι καθόσουν. Ενώ νομίζω ότι με το που το ακούς και φεύγεις είναι παράλληλα, μπορείς να μιλήσεις παράλληλα. Δεν υπήρξε ίσως ο χώρος που θα ήθελα στο να αφιερωθώ σε σχέσεις ή να επενδύσω, ας πούμε, με αυτό που λέμε στην προσωπική ζωή. Όμως το ξενύχτη και η εκτόνωση και το ποτό μετά από τόσο άγχος είναι από τα πράγματα που ακόμα είναι παρήγορα. Οπότε συμμετέχω και στη ζωή.